Γεια σας. Άνοιξε το καφενείο. Είμαστε έτοιμοι για δεύτερη επεισοδιάρα στα μούτρα σας. Είμαι ο Σπύρος. Είμαι ο Ροδόλφος. Σε αυτή την εκπομπή, όπως πάντα, μιλάμε για ταινίες, σειρές, Video games, pop κουλτούρα και γενικά ό,τι άλλο γουστάρουμε. Έτσι απλά, καφενειακά. Σήμερα έχουμε special καλεσμένο, ομολογουμένος. Εντάξει, υπάρχει περίπτωση να γίνει ένα μπέρδεμα. Παρακαλώ να συστηθείς στον κόσμο. Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο special καλεσμένος. Είμαι ο Σπύρος. Και ευχαριστώ πολύ τα παιδιά που με φέρανε στην παρέα τους. Έχουμε δύο Σπύρους σήμερα, οπότε ελπίζω να μην μπερδευτείτε. Θα δούμε. Μπορεί να το λέμε Σπύρο Junior τον καλεσμένο, γιατί είναι πιο μικρό σε ηλικία, αν και δεν ακούγεται. Λοιπόν, θα μας πει ο καλεσμένος περίπου 2-3 πράγματα για τον εαυτό του και τι ενασχόληση έχει με την pop κουλτούρα. Δεν έχω καμία ανασχόληση με την pop κουλτούρα. Είμαι τελείως άκυρος. Ήρθα από το πεζοδρόμιο, με βρήκαν τα παιδιά και μου λένε να σου πω, θες να κάνουμε ένα podcast? Και τους είπα ναι, γιατί όχι. Πέρα από την πλάκα. Δεν έχω καμία σχέση όσο αφορά το κομμάτι το κινηματογραφικό. Απλά μου αρέσουν οι ταινίες, μου αρέσει στον ελεύθερο μου χρόνο να κάθομαι και να τις αποδομώ γενικότερα. Τώρα τελευταία βέβαια λόγω του στρατού, επειδή ξέρω και πολύ τα αρχίδια μου, έχω πολύ περισσότερο χρόνο, οπότε βλέπω και πολύ περισσότερες. Παίζεις άπειρα video games να πούμε. Παίζω πάρα πολλά video games. Κυρίως LOL, να το πούμε γι' αυτό γιατί δεν... Εντάξει, δεν χρειάζεται να με κάνεις expose έτσι. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, ας περάσουμε λίγο στη ροή της εκπομπής. Σήμερα το θέμα είναι κάτι εναλλακτικό, κάτι πιο χαβαλετζίδικο. Για πες μας. Είναι ένα κλασικό fuck, marry, kill που όλοι γνωρίζουμε. Θα δούμε όμως περισσότερα πιο μετά. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα catch-up, να πούμε λίγο τι είδαμε αυτή την περίοδο που μας πέρασε. Εγώ βασικά θα πω την ταινία που ξέρω ότι δεν έχεις δει εσύ, γιατί την άλλη την είδαμε μαζί και θα σου κάνω πάσα και για τη δεύτερη. Η ταινία που είδα εγώ και μου άρεσε πάρα πολύ είναι Ο νόμος του Μέρφυ, του Άγγελου Φρατζή, μια ελληνική ταινία η οποία είναι πολύ unique για τα ελληνικά δεδομένα. Ναι, χρησιμοποίησα τον όρο, ευχαριστώ πολύ. Αυτούς που ακούσατε εδώ τώρα είναι ο ηχολήπτης μας ο Τάκης, τον ξεχάσαμε. Γεια σου Τάκη. Γεια σου παιδιά, γεια σου παιδιά. Από κάπου μακριά που ακούγομαι, για πες. Άγγελε Φρατζή, σου δίνω πολλά respect ρε φίλε. Μπράβο, το πας πολύ καλά. Γενικά δεν περίμενα ότι θα δω ποτέ ελληνική ταινία αυτού του είδους. Τώρα δεν μπορώ να περιγράψω και πολλά γιατί δεν θέλω να δώσω spoiler, αλλά παιδιά πηγαίνετε να τη δείτε, αξίζει. Είναι λίγο σαν να κάνει ένα multiverse. Είναι ok, έχει τα θεματάκια της, δεν είναι άριστη, αλλά ρε φίλε για ελληνική ταινία δεν το περίμενα κάτι τέτοιο. Και γενικά σε όλη τη διάρκεια της ταινίας είσαι λίγο σε φάση τι βλέπω τώρα, αλλά με την καλή έννοια, όχι με την κακή έννοια. Να ρωτήσω κάτι. Εμείς που δεν έχουμε δει την ταινία, τι ακριβώς παίζει αυτή την ταινία? Είναι μια τύπισσα η οποία είναι wannabe ηθοποιός και τη συμβαίνει ένα ατύχημα και με αυτόν τον τρόπο ξεκλειδώνονται διάφορα multiverses, δηλαδή διαφορετικές εκδοχές της ζωής της όπως μπορούσαν να έχουν εξελιχθεί. Τώρα περισσότερα δεν θέλω να πω γιατί θα πάμε σε spoilers, οπότε άστο, θα στα πω μετά όταν κλείσουν τα μικρόφωνα. Μπορούμε... Βασικά, θέλω να πει ο καλεσμένος λίγο να μιλήσει ο Σπύρος Junior, γιατί δεν θέλω το Gladiator το 2 να είναι το κυρίως πιάτο αυτού του section του podcast. Γιατί θα είναι το πιο δυνατό τρίλεπτο rant που έχει γίνει ποτέ. Να δώσεις και εσύ λίγο πόνο. Όχι απλά θα δώσω πόνο. Θα πάω εκεί που μένει ο Ridley Scott στο Λονδίνο και θα του κάψω το σπίτι. Να μας πει λίγο ο Σπύρος τι έχει κάνει μες τη βδομάδα από ταινίες ή ό,τι άλλο και θα πάμε και θα περάσουμε και στο κυρίως πιάτο. Κοίτα, επειδή εγώ ήμουν λίγο και στο theme του στρατού, το είχα πιάσει λίγο με τις στρατιωτικές. Γενικά το πρώτο δίμηνο που ήμουν στο στρατού το είχα ζήσει. Μας είχαν στάξει λίγο και το είχαμε ζήσει ότι θα είμαστε μάχημοι. Και είχα πιάσει λίγο τις πολεμικές. Είδα το Fury, είδα το Saving Private Ryan που κράζα την προηγούμενη φορά, μαλάκες. Όχι, εγώ φίλος Σπύρος. Μόνο εγώ το έκρασα. Και οι δύο, εσύ που δεν το σταμάτησες. Τι λες ρε μαλάκα. Εσύ που δεν το σταμάτησες. Τι λες ρε μαλάκα. Το έχω ακούσει το podcast, δεν μπορεί να καλυφθείς. Και είδα και το προηγούμενο σουκού, είδα και το The Hateful Eight, Ταραντίνο, κλασικά. Καμία σχέση με στρατό. Κλασικό Καμία war σχέση με movie. στρατό. Αλλά γαμάει η ταινία. Αλλά είναι western και γαμάει, οπότε το βλέπουμε.
Το Fury βέβαια μου άρεσε λίγο παραπάνω γιατί ήταν. Δεν θα το πω πιο χαβαλεδίστηκε. Είχε πιο πολύ φάση. Είχε πιο πολλά moments. Ήταν γενικά πιο ωραία ταινία. Αν και ήταν πιο συναισθηματική το Saving Private Ryan. Καλά, δεν θα μιλήσω τώρα για την Omaha Beach εκεί πέρα στο Μπούτσο έγινε. Που όταν βλέπα τα κομμένα χέρια και πάθε ένα ψηλό σοκ. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Αυτές τις ταινίες δεν τις είχες ξαναδεί? Όχι. Οκ. Εγώ μπορώ να κάνω μια ερώτηση στον καλεσμένο, μια και είπε ότι αγαπάει Ταραντίνο. Όχι. Η άποψή σου για την ποδολαγνία, ποια είναι? Γαμάει. Μπορώ να πω ότι γαμάει. Ωραία, θα κοπούν όλα αυτά στο edit. Μην αγχώνεστε. Μην αγχώνεστε. Μπορεί να κόψει τι μαλακίες που λέμε, αλλά αυτή την ερώτηση τη θέλω, ρε φίλε. Αυτή θα μείνει. Θέλω να μείνει και απλά να μείνει αναπάντητη. Αυτό θέλω. Δεν με νοιάζει. Ωραία. Λοιπόν. Σπύρο, Πάμε στο κυρίως πιάτο. πάμε λίγο να μιλήσουμε για Gladiator 2. Την είδαμε μαζί στο σινεμά. Σωστό, με φίλους μας. Με φίλους μας. Με τίμιο 1-1. Και πάλι καλά. Και πάλι καλά. Να πούμε ότι. Εντάξει, εγώ το έκλαψα το 3,5. Το κλάψες, Spoiler alert. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω εγώ γιατί πιστεύω θα σε υπερκαλύψω. Παρακαλώ. Λοιπόν, εντάξει, τώρα να πούμε. Όταν κράζουμε μια ταινία, τέτοια ταινία βασικά, είναι legacy sequel, πάμε με βάση την προηγούμενη. Ωραία. Σωστά. Δεν το συγκρίνω με τον Ben Hur το 62. Ακριβώς. Καταρχάς, είναι 10 λεπτά μικρότερη από την πρώτη και μοιάζει ρεφλή σαν να είναι 3 ώρες μεγαλύτερη σαν ταινία. Ωραία. Και πάμε στο κυρίως πιάτο. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω ταινία Ridley Scott και δεν μου αρέσει οπτικά. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Ναι, CGI μπαμπουίνι. ό,τι χειρότερο. Ό,τι χειρότερο. Η σκηνή μάχης στο Κολοσσέο, spoiler, δεν έχει καμία λογική το πώς γίνεται η μάχη. Denzel Washington απλά παίζει τον χαρακτήρα του από το Training Day, απλά αντί να τον λένε, ξέρω εγώ, Tyrese, δεν ξέρω πώς τον λέγανε, τον λένε Μάκρινους. Εντάξει, ρε φίλε, ο Denzel Washington παίζει τον Denzel Washington. Εντάξει, ας μην το βάλουν στην αρχαία Ρώμη, ρε φίλε. Το λατρεύουμε το Training Day, λατρεύουμε και τον Denzel, αλλά μόνο Ναι, αλλά πρόσεξε, φίλε, ο Denzel ήταν ο μόνος ο οποίος είδες να προσπαθεί να κάνει κάτι υποκριτικά. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έπαιξε με τον εαυτό του, αλλά ήταν ο μόνος χαρακτήρας που τον έβλεπα κάπως και ενδιαφερόμουν για αυτό που έβλεπα. Ναι, γιατί είναι ο Denzel. Ναι. Τέλος πάντων, άσχετα που δεν λειτουργήσε όλο αυτό. Ναι. Παρακάτω, λέγε. Γενικά ήταν λίγο απογοήτευση. Ο πρωταγωνιστής, ενώ πιστεύω ότι κάπου μέσα σε αυτό το μοντάζ που πετσοκόφηκε η ταινία παίζει να υπάρχει μια πάρα πολύ καλή ερμηνεία αυτού του ανθρώπου. Είναι σαν να μην υπάρχει. Δεν θα τη συνιστούσε σε κανέναν. Ο Ridley Scott είναι 0-3, δεν ξέρω πώς την είχε βγάλει τώρα τελευταία. Βασικά το Last Duel ήταν το μόνο που μου άρεσε από τα τελευταία του. Και μετά πάμε πολύ πιο πίσω. Πώς το είπε στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι σαν τις βολές του Σκοτσιανίτη. Ναι, μπράβο. Είναι σαν βολές Σοφοκλής Σκοτσιανίτη. Ρε φίλε Ridley. Γιατί ρε φίλε. Και δεν θέλω να πω παραπάνω, γιατί θέλω να κάνουμε επεισόδιο για αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί το λατρεύω και το μισώ ταυτόχρονα. Τέλος πάντων, κοίταξε, άμα δεν είχε γίνει γεροπαράξενος, θα βλέπαμε κάτι καλύτερο. Εν τω μεταξύ, το αστείο ποιο είναι? Ότι έχω φάει τη φρίκη βλέποντας όλα αυτά και γυρνάω σπίτι μου, μπαίνω Wikipedia κλασικά και βλέπω, ρε φίλε, ότι θέλουν να φτιάξουν και τρίτο Gladiator. Δηλαδή, μετά από αυτό, γιατί? Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί? Δεν έκανε τον box office. Όχι, έχει περάσει, ρε, νομίζω. Έχει περάσει. Πού, ρε φίλε, με 300 εκατομμύρια budget και 300 εκατομμύρια box office δεν γίνεται sequel. Έχω την αίσθηση ότι το Gladiator έχει ήδη βγάλει λεφτά. Αμφιβάλλω και είμαι 99% σίγουρος. Μπορώ να ποντάρω και λεφτά στο ότι δεν έχει βγάλει profit. Τέλος πάντων. Τώρα τουλάχιστον που κάνουμε την ηχογράφηση. Okay. Anyway, δεν τη συνιστώ καθόλου. Καταρχάς δεν αξίζει να τη δεις ούτε ένα απόγευμα που βαριέσαι, γιατί δεν έχει να προσφέρει τίποτα στην ταινία. Και είναι άλλη μια ήττα στην αγάπη που έχω για το Ridley Scott σαν σκηνοθέτη, ας πούμε. Και το ακόμα χειρότερο είναι ότι τουλάχιστον ο Ridley και στον Ναπολέον, ρε φίλε, είχε μια ωραία μάχη. Αυτή η ταινία ούτε μάχες δεν έχει ωραίες, ρε φίλε. Φίλε, οπτικά τον Ναπολέον το έβλεπες και έβλεπε κάθε κάδρο ήταν κομπλέ, ήταν τέλειο. Όντως. Ναι. Και ας ήταν μαλακία η ταινία. Κάθε κάδρο έβλεπες, κάποιος το πρόσεξε αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, ήταν ο διευθυντής φωτογραφίας, ήταν ο production designer, δεν ξέρω. Εδώ πέρα αυτό το πράγμα δεν υπάρχει επουδενή. Ωραία, Σπύρο, η επόμενη σου. Λοιπόν, πολύ σύντομα να πω. Είδα τον Northman που ήταν στο watchlist πάρα πολύ καιρό. Εντάξει, ομολογουμένως δεν ενθουσιάστηκα, αλλά είναι μια ταινία που αξίζει να τη δει οποιοδήποτε, γιατί είναι κάτι το ιδιαίτερο από Robert Eggers.
δεν σημαίνει ότι θα σας αρέσει, αλλά αξίζει να τη δείτε γιατί είναι κάτι αξιόλογο από έναν νέο σκηνοθέτη που. Καλά, νέος. Από έναν σκηνοθέτη που έχει κάτι να προσφέρει, ρε παιδί μου, στο κοινό. Το ότι δεν βαϊμπάρουμε με μια ταινία του δεν σημαίνει ότι δεν είναι αξιόλογο να τη δει κανείς. Ναι, και εγώ θεωρώ ότι είναι fun to watch και έχει και την αγαπημένη Άνια. Έχει Άνια ο Ρόμπερτ Έγκερς. Όχι, ρε. Άνια Τέιλορ. Α, ναι, ισχύει, είναι πολύ καλή σε αυτήν την ταινία. Οκ, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο παιχνίδι για το επεισόδιο, το οποίο το έχει ετοιμάσει ο Ροδόλφος και θα παίξουμε εγώ με τον Σπύρο. Σπύρος vs. Σπύρος. The Battle of the Spyruses. Σε προκαλώ σε μονομαχία, Σπύρο. Να σημειωθεί ότι ο χαμένος αλλάζει το όνομά του. Την προηγούμενη φορά κάναμε ένα κουιζάκι, αυτή τη φορά λέμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Οπότε το σημερινό παιχνίδι θα είναι ως εξής. Θα σας πω την περίληψη, σύνοψη από ένα σενάριο και εσείς θα πρέπει να κάνετε guess αν αυτό το σενάριο είναι ένα πραγματικό σενάριο ταινίας ή αν είναι μούφα. Αν είναι ψεύτικο, αν το έχω φτιάξει εγώ δηλαδή. Ερώτηση, άμα είναι πραγματικό και βρω και τον τίτλο ταινίας, κερδίζω έξτρα πόντους. Άμα ναι, στο δίνω αυτό. Ωραία. Δεν το είχα σκεφτεί, αλλά αφού το θέτεις έτσι. Γι' αυτό είμαι idea guy. Ναι, αυτό ναι. είμαι εδώ. Λοιπόν, ξεκινάω με το πρώτο. Υπάρχει κάπου στη μέση του Ατλαντικού ωκεανού μια μυστική βάση όπου είναι βαλσαμωμένα αρχαία θαλάσσια τέρατα και κάποιοι κακοί προσπαθούν με μαγεία να τα επαναφέρουν στη ζωή. Καταφέρουν να το κάνουν αυτό και τα τέρατα εξαπλώνονται σε όλο τον ωκεανό. Μία ομάδα φοιτητών ωκεανογραφίας καταφέρει να τα δαμάσει με χρήση αρχαίων κοιμηλίων και έτσι σκοτώνουν μαζί τους κακούς. Από εκεί και μετά ζουν αρμονικά στη γη άνθρωποι και τέρατα. Αυτό είναι. Μπορώ να το συζητήσω με τον αντίπαλό μου. Τι να συζητήσουμε. Και τι να το συζητήσουμε με τον αντίπαλο, αφήστε Έχω αντίπαλοι. βάσιμες υποψίες για το ποιο μπορεί να είναι, αλλά επειδή δεν το έχω δει, Δεν το κάνουμε Timur, να μην φοβάμαι. πόντους. Για να μην αλλάξουμε τα ονόματά μας, ρε βλάκα. Γίνεται να χάσουν και οι δύο. Να πρέπει να αλλάξουμε και δύο το όνομα. Φίλε, δεν έχω ιδέα. Ωραία, σου απάντα εσύ πρώτος και θα απαντήσω εγώ μετά. Κλέβω χρόνο για να απαντήσω. Εγώ πιστεύω ότι είναι ψεύτικο. Μου ακούγεται πολύ μάπα. Αν ήταν ταινία, θα ήταν πολύ μάπα ταινία. Αλλά. Σπύρο, πες. Λες ψεύτικο, Ωραία. Κοίταξε, και εγώ εκεί έτεινα, αλλά επειδή δεν την έχω δει την ταινία που μου ήρθε στο μυαλό, σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά να απαντήσω. Πώς λέγονταν αυτή η ταινία της Pixar που ήταν 2D animation και καλά στην Ατλαντίδα. Κοιτάω τον ηχολήπτη μας να σημειωθεί αυτό. Της Pixar στην Ατλαντίδα. Disney, συγγνώμη, όχι Pixar. Είχαμε την Ατλαντίδα, λες. Μπράβο, πώς ήταν αυτό. Όχι, δεν ήταν αυτό. Καλά, εγώ λέω true και καπαρώνω ότι αυτή είναι η ταινία. Δεν είναι αυτή. Την έχω δει αυτή. Ωραία. Πριν απαντήσω, ηχολήπτη, μην βοηθάς τους παίχτες μας. Ναι, συγγνώμη. Μη σε γάμισο. Καλά, ένα τίτλο ρώτησε. Οπότε έχουμε Σπύρος Junior Fake, Σπύρος κανονικός Εγώ λέω true True. και λέω ότι είναι αυτή η ταινία της Disney που δεν θυμάμαι τον τίτλο της που έχει να κάνει με την Ατλαντίδα. Ωραία. Να μιλήσω εγώ. Ο Μάιλο Θάτς δεν είναι όμως φοιτητής ωκεανολογίας. Φίλε, Δεν ξέρω, ο Μάιλο φίλε. Θάτς ήταν ο ήρωάς μου, μαλάκα. Ήμουνα 10 Ποιος, χρόνια ποιος? και τον έβλεπα με την κόμενα εκεί πέρα στην Ατλαντίδα και λέω, μαλάκα, αυτός θέλω να γίνω. Ποιος ρε, ποιος. Ο Μάιλο Θάτς. Ποιος ερώτησε ρε, πουστή. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Να σημειωθεί ότι το γαμάμε μετά αυτόν. Λοιπόν, η απάντηση είναι ότι αυτό είναι fake, παιδιά. Πώς σε γάμισα έτσι. Πώς σε γάμισα έτσι. Κατά λάθος. Το Αλλά over- πώς σε γάμισα έτσι. Το overthinking βλάπτει, παιδιά. Λοιπόν, και να πω το εξής, ότι αυτό είναι μία ιστορία που έχει δει στο όνειρό της η Έλενα. Η Έλενα, η γνωστή που αναφερθήκαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, βοήθησε και σε αυτό το κουιζάκι και σε αυτό το παιχνίδι και την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Έλενα, με κατέστρεψες. Έλενα, ευχαριστώ. Έλενα, το όνομά σου θα αφαιρεθεί από τα χρονικά του Συνεκαφενείο. Τώρα Ωραία. είσαι ο άσπονδος μου εχθρός, Έλενα. Πάμε στη δεύτερη, είστε έτοιμοι? Έχουμε 1-0 Σπύρος Junior. Καλά. Δεύτερη. Είναι πολύ κάμενο. Να σου πω, θες να διαβάσω. Όχι, όχι. Άρα είναι όλες fake. τι φάση. όχι. όχι, όχι. Λοιπόν, στον Καναδά, στην πόλη της Οτάβα, υπήρξαν πρόσφατα πολλές επιθέσεις σε λεσβείες από βρικόλακες, οι οποίοι τώρα έχουν ανοσία στο φως της ημέρας αφού χρησιμοποιούν το δέρμα των θυμάτων τους. Ένας παπάς της Καθολικής Εκκλησίας επιστρατεύει τον Ιησού Χριστό για να του
Άμα είναι κανονική ταινία αυτό, φίλε. Δεν θέλω να κοπούν οι Τώρα. αντιδράσεις στο edit. Δεν θέλω. Για φάση Velocipaster. Νομίζω ξέρω ποια λέει. Συνεχίζω. Ένας παπάς της Καθολικής Εκκλησίας επιστρατεύει τον Ιησού Χριστό για να αντιμετωπίσει τους βρικόλακες με τεχνικές κουνφού. Ο Ιησούς τελικά τα καταφέρνει και συνεχίζει το κήρυγμά του στους πολίτες. Ερώτηση. Μπορώ να σκυπάρω λίγο το Σπύρο Junior και να ρωτήσω. Η ταινία λέγεται Skinwalkers. Δεν απαντάω. Πρώτα θα μου πεις άμα είναι fake ή... Νομίζω η απάντησή μου είναι πολύ ξεκάθαρη. Ωραία. Ότι είναι true και λέγεται Skinwalkers. Ωραία. Κοίτα, δεν έχω ιδέα πάλι για ποια ταινία μιλάει, αλλά θέλω να είναι αληθινή αυτή η ταινία. Οπότε θα πω ναι για να πάω να τη δω μετά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχετε δίκιο. Αυτή η ταινία είναι κανονική ταινία. Ο Σπύρος έκανε λάθος στο guess το όνομα της ταινίας. Θες εσύ, Σπύρο Junior, να πεις? Το όνομα τη ταινία. Ναι. Δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτή η ταινία. Αφού είπαμε, υπάρχει. Lesbian Vampires, πώς τα λέγεται. Προφανώς και. Πες μας, σε παρακαλώ πολύ, το όνομα τη ταινία. Θέλω να πάω να τη δω. Ωραία. Άρα δεν κάνει guess ο Σπύρος. Η ταινία λέγεται Jesus Christ Vampire Hunter του 2001. Είναι μια καναδική ταινία horror parody superhero. Απογοητεύτηκα. Περίμενα κάτι πιο εφάνταστο στον τίτλο. Κοίτα, θα ήθελα να παίζει ο Vin Diesel άμα γίνεται. Σιγά μην τη πήγαινε. φτιάχνω, σιγά Έχει σιγά, μαλλιά ο το Χριστός, πώς θα παίξει ο Vin Diesel, ρε φίλε. Εντάξει, μα λέγα του κολλήσουν μια περούκα. Τελείωνε. Συγγνώμη τώρα που αναφερθήκατε για τα μαλλιά του Ιησού. Ο Ιησούς κάει μύτη όπως τον ξέρουμε και μετά πηγαίνει και κουρεύεται και κάνει και piercing. Έχω ερώτηση. Πού? Ρος. Σου απάντησε ο ηχολήπτης μας. Κάνει piercing στην Δεν ξέρω, οδηγία δεν την είδα την ταινία, ρε φίλε. Εντάξει, αρχικά είπαμε. τρίβια. Λοιπόν, πάμε στην τρίτη. Πόσες έχεις βρει, συγγνώμη. 5 είναι συνολικά. Πω μας κάνεις. Είμαστε 1-2 δηλαδή. Ναι. Δεν το μετράμε κανένα. δεν Ναι, μετράει ναι, κανένα. όχι, Αυτό μετράει, είναι. μετράει. Μετράει. Έχουν παίξει και over-under. Λοιπόν, τρίτο. Ένα τόστ ζωντανεύει όταν ένας κεραυνός το χτυπάει. Το διαβολικό τόστ έχει σκοπό να εξολοθρέψει όλους τους λάτρεις σάντουιτς της γης. Έχει την ιδιότητα να μεγαλώνει κάθε φορά που κάποιος τρώει μια μπουκιά, αλλά και να δηλητηριάζει τον άνθρωπο που τον τρώει. Ένας μισελενάτος σεφ και το ιγκουάνα του προσπαθούν να το σταματήσουν πριν ολοκληρώσει το σκοπό του. Ο σεφ ανακαλύπτει ότι το τόστ απλά θέλει να το αγαπάνε και να γίνει σάντουιτς. Το αγκαλιάζει και αφού προσθέσει έξτρα υλικά, αυτό κλαίει κέτσαπ και ξαναγίνεται άψυχο. Μπορεί να μιλήσω λίγο. Όχι. Θα μιλήσω Σπύρος πρώτα. Α, Πρώτον, Junior. είναι το sausage party αυτό. όχι, Οκ. δεν είναι. Μ' αρέσει που βοηθάτε ο ένας τον άλλον. Δεν είμαστε και δύο σπίτι γι' αυτό. Είναι επειδή τα έχουμε. Ναι. Όχι. Τι. Η πρώτη σου απάντηση ήταν ναι. Δεν ξέρω τι ταινίες είναι αυτές. Πού τις βρίσκεις αυτές τις ταινίες. Δεν έχω ιδέα πάλι για άλλη μια φορά για ποιο πράγμα μιλάει ο άνθρωπος, ο φίλος Ροδόλφος. Εγώ πιστεύω ότι είναι fake. Ωραία. Άμα δεν είναι fake, θέλω να είναι fake. Μπορούμε να τη διαγράψουμε άμα έχει φτιαχτεί αυτή η ταινία. Θα δούμε. Σπύρο. Κοίταξε, σαν σύνοψη που μου έδωσες μου θυμίζει κάποιο καμένο video game που βγήκε στο Steam ή κάποια καμένη σειρά στις απαρχές του YouTube. Ναι, αυτό. Ο Seth Rogen έχει βγάλει καμένη ταινία. Δεν ήταν αυτό. Επίσης υπάρχει animated musical της Disney που λέγεται Happy Little Toaster. Νομίζω ότι εκεί το πήγαινε. Αλλά μιλάμε για ψωμί του toast, όχι για το στιέρα. Anyway, θα πάω κι εγώ. Παρά είναι ψέκαφο αυτή η ιδέα, οπότε θα πω ότι είναι fake. Ωραία, είστε και οι δύο σωστοί. Ήταν fake το σενάριο. Δημιουργήθηκε από το ChatGPT και λίγο πρόσθεσα εγώ κάποιες πινελιές, ας πούμε. Το Ναι. έκλαψε και έτσι από είναι Όχι, αυτό το έκανε το chat. 3-2 ακόμα ο guest μπροστά, Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο. Υπάρχει μια σπηλιά κρυμμένη στην έρημο Σαχάρα, όπου μια φορά κάθε 10.000 χρόνια ο αστρικός χάρτης ευθυγραμμίζεται με μια πύλη και μπορεί να ανοίξει ένα πόρταλ για να έρθουν από ένα άλλο γαλαξία εξωγήινοι και να καταλάβουν τη γη. Όταν αυτή η μέρα έρχεται, βγαίνουν οι εξωγήινοι μέσα από την έρημο και αρχίζουν να σκοτώνουν κόσμο, αλλά ένα παιδί που έχει μαγικές ικανότητες καταφέρνει τελικά να τους νικήσει και να κλείσει το πόρταλ. Από τώρα μου έρχονται δύο επιλογές στο μυαλό. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι true. Το λέω τώρα. Περίμενε. Δεν θα πεις όνομα. Να μην πω. Όχι. Έχω δύο στο μυαλό μου. Όχι, όχι. Ναι, ισχύει. Να σεβαστείς τους κανόνες. Σπύρο Junior. Του κατουρά του κανόνες.
Πάλι δεν μου έρχεται καμιά ταινία καινούριο. Αλλά πιστεύω ότι είναι false. Δεν υπάρχει αυτή η ταινία. Okay. Δεν βρίσκω το λόγο για να υπάρχει αυτή η ταινία. Ωραία. Πάμε. Κοίταξε, να πω κάτι. Άμα έχω άδικο ή όχι. Άμα έχω άδικο δεν έχει σημασία. Οπότε να πω τώρα και τις δύο ταινίες που σκέφτομαι. Ωραία, πες και άμα τις. το πιάσω, το πιάσα. Πες τις. Ταινίες, τέλος πάντων. Πιστεύω ότι είναι ή το Stargate ή Battlestar Galactica. Τίνο Stargate. Δώστε. Πολύ καλά κάνεις που δίνεις προς τα εκεί γιατί είναι fake. Χάρηκα εγώ. Η κοινή λογική νίκησε, παιδιά. Να σημειωθεί αυτό. Και ευχαριστούμε για άλλη μια φορά την Έλενα γιατί και αυτό είναι ένα όνειρο που έχει δει. Τι όνειρα βλέπει. Έλενα, Τι πίνει. I have a certain set of skills. And I will find you and I will kill you. Οπότε το σκορ πόσο είναι, είναι 2-4. 4-2. Οπότε έχουμε άλλο ένα. Στην ουσία έχει λήξει. Το σώζω μόνο άμα βρω. Άμα κάνει λάθος και άμα βρει και την Σωστό, σωστό, πολύ ταινία. σωστό. Βέβαια, άμα δεν υπάρχει ταινία, έχει λήξει. Άμα είναι fake, ναι. Εσύ θα μας πεις αν Let's see. Ναι, ναι. Σε ένα μαγαζί με τηγανιτά κοτόπουλα τύπου KFC έχει παγιδευτεί μια ομάδα ατόμων στους οποίους επιτίθονται κάτι ζόμπι κοτόπουλα που είναι possessed από ένα αρχαίο εξωγήινο πνεύμα. Αποδεικνύεται ότι το μέρος που έχει χτιστεί το μαγαζί είναι ένα αρχαίο ιερό νεκροταφείο Ινδιάνων. Δύο από τους όμηρους ανακαλύπτουν ότι η μπύρα είναι ο κρυπτονίτης των ζόμπι κοτόπουλων, όμως αυτό δεν είναι αρκετό καθώς στο τέλος όλοι πεθαίνουν. Αναγκαστικά πρέπει να πω true. Δεν έχω άλλη επιλογή. Πρέπει να βγάλω και ένα τίτλο από την κολάθρα μου. Σπύρος Junior, άμα θέλει να τσιτάρει στο game, να το σπάσει, θα πει και αυτός true. Εντάξει, έτσι παίζει. Την ίδια απάντηση θα Ναι, Πες, όχι, ξέρεις πραγματικά τι. την πιστεύεις. Ξέρεις τι. Και μου ακούγεται πάλι για ChatGPT η απάντηση. Οπότε θα πω πάλι false. Ωραία. Για να έχει λίγο πιο πολύ suspense, θα πω ότι είναι όντως πραγματική ταινία. Αποκλείεται. Θα το πεις Οπότε ήδη. έχεις πάρει τον ένα πόντο, Σπύρο, και σου δίνει τη ευκαιρία να ισοφαρίσεις το παιχνίδι. Βρίσκοντας τον τίτλο. Ο Ωραία. οποίος είναι λίγο δύσκολος. Μπορώ να πω δύο πράγματα που μου έρχονται μες στο μυαλό. Δώστες και άμα έρθεις κοντά θα στο δώσω. Ωραία. Το ένα είναι πολύ basic. Attack of the Zombie Chickens. Μην πεις. Θέλω να πω και το δεύτερο. Το δεύτερο είναι Zombie Chicken Massacre. Είναι, όχι, με 50-50, δεν θέλω να μου πεις. Δεν νομίζω ότι έπεσες κοντά. Ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Αλλά θα το πω και θα μου πει και η Χολίτης που τον εμπιστεύομαι. Μπορώ να πω ότι πέτυχε τα κοτόπουλα του. Η ταινία λέγεται Poultrygeist Όχι ρε φίλε. Night of the Chicken Dead. όχι. Δεν πρέπει να το πάρω, αλλά χαίρομαι που το άκουσα αυτό. Πρέπει να πήγε πολύ καλά στα box office. Να σου πω κάτι. Αυτός που έφτιαξε τον τίτλο αυτό κατουράει τον προηγούμενο που λέει Jesus Christ Vampire Hunter. Αυτός που έγραψε το τίτλο αυτό είναι ο Σεφερλής βασικά. Όχι. Είναι too good για Σεφερλή αυτός ο τίτλο. Ναι. Ωραία. Και συγχαρητήρια στο Σπύρο Junior. Συγχαρητήρια που παραμένω Σπύρος. Στον πρώην Σπύρο από εδώ. Στον πρώην Σπύρο. Από εδώ και πέρα είμαι γνωστός ως πρώην Σπύρος. Αυτό είναι το καινούριο μόνο μου. Είσαι ο πρώτος καλεσμένος μας και ο πρώτος νικητής καλεσμένος μας. Συγχαρητήρια. Κάπου να βάλετε το όνομά μου. By process of elimination. Είσαι ο πρώτος σε όλα. Οπότε τελειώσαμε το game και πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στο κυρίως θέμα, τέλος πάντων, αυτής της εκπομπής, που είναι ένα έτσι ωραίο κλασικό εφηβικό fuck, marry, kill. Μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Εντάξει, προφανώς από τα συμφραζόμενα μπορούμε να καταλάβουμε από τις τρεις επιλογές τι σημαίνει το fuck, τι σημαίνει το kill και τι σημαίνει το marry. Έτσι. Δεν νομίζω ότι πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό, ναι. Ναι. Σαν να κάνουμε ranking επί της ουσίας, τέλος πάντων. Επειδή είμαστε και έτσι gracious hosts, θα πούμε στον καλεσμένο να ξεκινήσει, να μας δώσει τις επιλογές του. Σπύρο, είσαι έτοιμος? Εγώ είμαι έτοιμος, αλλά από ό,τι κατάλαβα απλά βαριέστε να μιλήσετε. Οκ. Λοιπόν, Μπορούμε να ξανακάνουμε το καινούριο game για να χάσει τα privilege, απλά να το βγάλουμε το επεισόδιο. Και να ακούγεται στο edit ότι μιλάμε σε ένα τρίτο άτομο που δεν απαντάει. Λοιπόν, αυτό είναι για τον φίλο μου, τον Σπύρο. Είναι από την ταινία Tombstone. Ωραία, σταμάτα. Έχουμε τους τρεις main χαρακτήρες μας. Είναι 5, αλλά εμείς κρατάμε τους τρεις επειδή είναι πιο γαμάτοι.
Ο ένας είναι ο αγαπημένος Doc Holiday που παίζεται από τον Val Kilmer. Θα λέει κανείς ότι ο Val Kilmer παίζει τον Doc Holiday. Ναι. Ή βασικά ο Doc Holiday παίζει τον Val Kilmer. Ναι. Τέλος πάντων. Το κάνεις περίεργο. Πάμε παρακάτω. Έχουμε. Λοιπόν, το Fuck Marry Kill είναι Doc Holiday, White Earp που παίζεται από τον τρομερό Kurt Russell. Και είναι και ο Sam Elliott που παίζει τον Sam Elliott. Ό,τι Sam Elliott καλύτερο. παίζει τον αδερφό του Wyatt Earp. Πάμε παρακάτω. Ναι, που Ό,τι παίζει τον Sam καλύτερο. Elliott. Ωραία. Είναι αυτός που. Ο Sam Elliott είναι αυτός που κρατάγανε το μουστάκι από την Επανάσταση του 21 και όταν γεννήθηκε το δώσανε. Θέλει να πούμε κάτι λίγο. Ο Sam Elliott σε αυτή την ταινία μοιάζει λίγο με το πορτρέτο του Κολοκοτρώνη που έχει στα βιβλία ιστορίας, έτσι. Έχει την ίδια μύτη και το ίδιο μουστάκι, φίλε. Ο Σαμ Έλιοτ σε όλες τις ταινίες μοιάζει με τον Κολοκοτρώνη. Τι εννοείς? Ισχύει. Γενικά ο Sam Elliott. Φίλε. Μιλάει Ταινιάρα. με το μουστάκι. Επανάσταση του 21, Κολοκοτρώνης παίζει το Sam Elliott. Πρέπει να γίνει τώρα γιατί είναι 150 χρονών βέβαια ο Sam Δώστε. Elliott. Πάμε. Τώρα προλαβαίνουμε. Λοιπόν, μπορώ να απαντήσω εγώ. Παρακαλώ. Είναι πολύ εύκολη η απάντηση που έδωσε, η ερώτηση που έκανε. Είναι kill τον Sam Elliott, το οποίο τον εκθίασα μόλις τώρα. Όχι ρε μάλλον. Αλλά έχω σε τεράστια εκτίμηση το μουστάκι του Kurt Russell και τον Kurt Russell γενικότερα. Οπότε είναι fuck Kurt Russell. Θέλω να τον νιώσω αυτόν τον άνθρωπο. Και Mary Val Kilmer ως Doc Holiday. Είναι στάνταρ. Υπάρχει τεράστια διαφορά σε αυτή την ταινία. Αλλά να ενημερώσω ότι θα χειρέψει πολύ γρήγορα γιατί είχε φυματίωση ο άνθρωπος και ήταν ήδη στα τελευταία του. Θα του κληρονομήσω τα κλειψιμαία. Τα κλοπημαία, συγγνώμη, άλλο. Το κλειψιμαία δεν είναι λέξη. Λοιπόν, εγώ σκοτώνω τον Βαν Κίλμερ γιατί δεν το συμπαθώ. Δεν Γύρω μου αρέσει. Παντρεύομαι τον Σαμ Έλιοτ γιατί ποιος δεν θα ήθελε να έχει σύζυγο τον Κολοκοτρώνη. Και τον άλλον fuck. Το Kurt Russell. Ναι. Εντάξει, Fuck you. έχουμε τα ίδια γούστα στο γαμίσι, εγώ αυτό βλέπω. Σωστό γι' αυτό. Next. Λοιπόν, παιδιά. Ο καλύτερος Batman. Ου. Και θα αλλάξω λίγο τις επιλογές μου. Κανονικά ήταν να ενημερώσω ότι ο Val Kilmer έχει κάνει τον Batman. Στο Δεν Batman ξέρω αν Forever. είναι. 1995, Ή μάλιστα. τα- Πάμε, George Τρομερή Schumacher. ταινία. Πήγε πάτο, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Όχι, έκανε τεράστια επιτυχία το Batman Forever. Να ξέρεις. Βλέπω. Γνώστης. Γιατί σε φέραμε εδώ. Εσύ μου φωνάξτε. Φέρω να πει κανένα hooks. Λέω ψέματα. Θα μας πει ότι γίνει επίπεδη. Στα comments γράψτε τι από αυτά που λέω είναι αλήθεια. Λοιπόν, η επιλογή. Σκάσε ρε μαλάκα. Μου άρεσε αυτό που είπες. Λοιπόν, ο καλύτερος Batman. Οι επιλογές είναι Ben Affleck, Val Kilmer γιατί γαμάει ο Val Kilmer και δεν θα έβαζα Christian Bale γιατί προφανώς θα νικάει ο Christian Bale. Where is it? Θα βάλουμε τον Michael Keaton. Λοιπόν, το έχω εγώ. Λοιπόν, kill Van Kilmer. Εντάξει. Πάλι, Ναι, ρε μαλάκα. Αφού το σκότωσα πριν, θα το σκότωσω και τώρα. Ρε, Είναι φίλε. θύμη της εκπομπής αυτό να σκοτώνουμε το Ο Valkyrie. Val Kilmer θα Μα πεθαίνει. σε κάθε, να σου πω, σε κάθε fuck Mary Kill έχεις το Van Kilmer μέσα. Άμα είναι, άλλαξε τις από Πού το τώρα. ξέρεις. Όχι. Καλύτερος Batman, ρε φίλε. Θα βάλω Ben Affleck. Οπότε Mary Ben Affleck. Και fuck τον αγαπημένο Michael Keaton. Ελπίζω καλύτερο με βάση τις επιλογές που έχουμε και όχι γενικά, γιατί θα γίνει παρεκτροπή της εκπομπής τώρα. Θα μας κάψουν τους ζωντανούς. Όχι, εγώ θα τον κάψω ζωντανό. Ήθελα άλλες επιλογές να σου πω την αλήθεια, γιατί την έχω και κάνει και εγώ αυτή την ερώτηση, οπότε κόβεται από τις δικές μου. Είπες Michael Keaton, Michael Keaton. Μέρη τον Michael Keaton, γιατί έπαιζε καλά τον Batman. Τώρα, ξέρεις τι, θα σου πω, περίμενε λίγο. Είναι εξίσου κουραδίσκη Batman ο Ben Affleck με τον Val Kilmer, οπότε είμαι σε δίλημμα. Ξέρεις Λες, τι. ρε μαλάκα. Ξέρεις τι, να σου θυμίσω λίγο, άμα θυμάσαι τον Batman Forever, πώς ήταν ο Val Kilmer σαν Bruce Wayne. Και γαμό. Φίλε, ήταν τέλειος. Ο Christian Bale αντέγραψε Val Ξέρεις Kilmer. κάτι, τα ακούω, χαίρομαι που το λες. Τουλάχιστον ο Val Kilmer δεν άφησε ποτέ τον άσπρον εχθρό του να φύγει επειδή έχουν το ίδιο όνομα οι μανάδες τους. Οπότε, kill τον Ben Affleck, fact το Val Kilmer. Πολύ Οκ. καλό. Πολύ καλό. Δεκτό. Έτσι όπως Συμφωνώ, το. μου άρεσε. Πάμε. Λοιπόν, επόμενο. Λοιπόν, μιας και έχουμε πιάσει το. Val Kilmer. Ναι, πέρα από αυτό. Θα θέλαμε βέβαια. Πάμε λίγο, μένουμε λίγο στους σούπερ-ήρωες, αλλά πηγαίνουμε από την αντίθετη πλευρά στους κακούς. Και θέλω να μου πείτε από τους τρεις, από την πρώτη τριλογία των Spider-Man, τους τρεις κακούς, πώς θα τους βάζετε, πώς θα τους κατατάζατε. Ο ένας είναι ο Alfred Molina, που έπαιζε τον Dr. Octavius. Και τον παίζει ο Μάρκος Λεζές.
Μπορεί. Για όσους ξέρουν. Ο άλλος είναι ο Sandman από το Spider-Man 3 που ήταν ο Thomas Church. Thomas Hayden Church. Πάει ήδη πέθανε κόψα. αυτός. Ναι. Εμένα μου άρεσε πάντως. Και μετά είναι ο William Dafoe που παίζει το William Dafoe που παίζει το Green Goblin. Να απαντήσω εγώ που είμαι super fan. Δώσ' το. Όχι. Ξέρεις τι, ο Thomas Hayden Church, Σπύρε, είναι πολύ καλός Sandman. Αλλά έχει την κακή τύχη να είναι στη χειρότερη από τις 3 ταινίες, οπότε kill. Λυπάμαι. Κι εγώ. Δεν είσαι δίκαιος. Εντάξει, μετά ρε φίλε είναι το pick your blessings, ξέρω εγώ. Δεν με νοιάζει και ιδιαίτερα. Μπορεί να πάνε είτε fuck είτε Mary οποιοδήποτε από τους δύο. Mary τον Alfred Molina ως Dr. Octopus και fuck τον Willem Dafoe ως... Σκέψου μόνο τι μπορούν να κάνουν αυτά τα 6 χέρια. Το έκανες περίεργο. Το έκανες περίεργο. Μ' αρέσει. Το ακούω. Πρώτο hentai reference στο δεύτερο επεισόδιο. Χαίρομαι. Κόφτω στο μοντάζ παρακαλώ. Ναι, καλά. Οπότε, λέω kill τον Sandman, fuck Greek Goblin, Mary Dr. Octopus. Πάμε παρακάτω. Ακριβώς το ίδιο. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Πέρα του ότι ένας ακόμη λόγος να κάνεις μέρη τον Alfred Molina ή Molina είναι ότι είναι πολύ αρκουδούτης ρε φίλε. Αγαλίτσας. Γουτσου γουτσου. Μπορούμε να μην μοιραζόμαστε τόσο πολλές πληροφορίες. όχι με το κοινό, μεταξύ μας. Δηλαδή εκεί θέλω να χτιστεί ένα τείχος και να μην ξέρω αυτές τις πληροφορίες. Άστο φίλε, ό,τι τείχος ήταν έχει γκρεμιστεί. Πάμε παρακάτω. Ισχύει. Επόμενη. Λοιπόν, τώρα που είμαστε μια και στο θέμα με τους υπερήρωες και αυτά, πάμε Νόμιζα του σεξ. στην αγαπημένη ταινία Fast and Furious. Πω, καμία. Θα δώσεις 3 Όχι, επιλογές ή εντάξει. πρέπει να το Θα φωνάξω. δώσω 3 επιλογές και θα είναι τα 3 πρώτα Fast and Furious. Το Tokyo Drift, το Too Fast and Furious και το πρώτο Fast and Furious. Όχι, δεν το πάει χρονικά, το πάει με release date. Ναι. Άρα πάμε Fast and Furious, Ναι, Too Fast, Too Furious μάλιστα. και Fast and Furious Tokyo Drift. Ναι. Μπορώ να πω πάλι εγώ που είμαι super fan. Όχι. Εντάξει. Πες Ροδόλφε. Όχι, άντε, πες. Επειδή είμαι super fan. Όχι, δεν τον αφήνουμε τώρα. Τι έκανε, ό,τι θέλει ο Σπύρος θα κάνουμε. Αφού είναι καυλωμένος, δώστε το. έλα. Είναι ταινίες πηγή Δώσ' απίθμενης καγκουρίλας, ρε φίλε, τα πάτε Έλα, Fast and πάμε, Furious. άντε. Λοιπόν, kill the Fast and the Furious. Συμφωνώ. Και ο μόνος λόγος που δεν σκοτώνουμε το 2 είναι επειδή υπάρχει ο Tyrese Gibson. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, και εντάξει, θέλει πολλά αρχίδια να βγάλεις μια ταινία Too Fast, Too Furious. Ισχύει. Σαν τίτλο, εννοώ. Ισχύει. Οπότε, fuck, και Mary Tokyo Drift. Αγαπάμε το Tokyo Drift. Αγαπάμε Tokyo Drift. Αγαπάμε και την πρωταγωνίστρια. στο Κάποιος Tokyo να Drift. βάλει από πίσω το Tokyo Drift να παίζει. Λοιπόν, κρατάω το kill σου και τα πάω τα άλλα ανάποδα. Βάζεις το Too Fast, Too Furious πρώτο. Tyrese, Ναι. ρε φίλε. Είναι ο Tyrese. Ναι. Earn that paycheck, Tyrese. Και για τη σκηνή που πάει με 80 με την όψη στην εθνική. Αυτό δεν το κάνει ο Tyrese, φίλε, το κάνει ο κάνει Paul Walker. Paul Walker. Είδαμε που κατέληξε. Next. Λοιπόν, και τελευταίο. Δεν ξέρω τώρα πώς σας αρέσει το ξυλίκι, γιατί είστε και λίγο γυναικωτοί. Το κόβουμε. Όπως και ό,τι άλλο σου. Αυτά θα απαντάνε. Δεν κάνω ερωτήσεις. Απλά θα απαντάνε σε ένα των πράγματα. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο σε πιο καινούριους ηθοποιούς martial artists που έχουν παίξει ξυλίκι, που έχουν δώσει ξυλίκι. Πιο καινούριος. Οκ, Πιο πάμε. καινούριος. Ναι. Λοιπόν, βέβαια ο Jet Li δεν είναι τόσο καινούριος. Οπότε είναι Jet Li, Scott Atkins, Oh. Undisputed, όποιος ξέρει. Yuri ταινιάρες, Boyka, φίλε. Yuri Boyka, γάμανε. Να πω ότι το μεγαλύτερο φάουλ που έχει κάνει ο Scott Atkins είναι αυτά τα τατουάζ που τα βλέπαμε για 15 χρόνια στις παραλίες. Αυτά τα καμμένα τα αστεράκια. Είναι μεγάλη αλήθεια. Να το πούμε αυτό. Αυτά τα καμμένα τα αστεράκια. Και ο αγαπημένος μου, J. Walter White. Michael J. White. Michael J. White, sorry. Walter White. Ο Heisenberg. Μην κοπεί αυτό. Ο J. Michael White. Michael J. White. Το στην αρχή το J. Λοιπόν, Mary το Jet Li, fuck Yuri Boyka, αγαπάω, και τον άλλον kill. Πάμε. Ποιοτικά και μόνο, όσον αφορά στις ταινίες δηλαδή. Kill Michael J. White, Ντροπή. fuck Jet Li και Mary Scott Atkins, φίλε. Είναι πολύ underrated. Ισχύει. Έχει κάνει τρομερά κασκαντερικά ο φίλος μου.
Αυτός ρε φίλε πέρα από τα Undisputed έχει κάνει κάτι άλλο ρε μαλάκα. Έχει κάνει το Accident Man, που είναι πολύ καλές ταινίες, το 1 και το 2. Είναι ο Κίλα Χαρκάν στο John Wick το 4. Α, καλά. Έχει κάμεο 15 λεπτά και γαμάει. Και μετά έχει διάφορα άλλα, ρε φίλε. Έχει το Ninja, Shadow of the Ninja, πολύ ωραία ταινία. Άμα σ' αρέσουν, φίλε, ταινίες με ξύλο, ναι, Scott Adkins. Ωραία. Σπύρο, θα πω ή θα πεις? Ό,τι θες. Θα ρίξουμε νόμισμα. Όχι, μαλάκα, τι να δείξουμε νόμισμα, θα το πάω εγώ. Καλά, Το οκ. πάνω μου. Χωρίς λόγο. Λοιπόν, αγαπητοί Τηλεθεατές. τηλεθεατές και αγαπητοί συμπαρουσιαστές. Fuck, Marry, Kill. This is Sparta. Hasta la vista, baby. Τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου. Μέρη οικονομίδια από μένα, αν ρωτάς. Κατευθείαν. Ξέρεις Για τι, τις ατάκες μιλάμε τώρα. Ναι. από ποια άποψη, σαν ατάκα ή πόσο γουστάρουμε τις ατάκες? Σαν ατάκα, βασικά. Είναι εύκολο, για μένα τουλάχιστον. Να πω εγώ. Νομίζω πρέπει να πει ο Σπύρος. Όχι, πες, δεν πειράζει, πες. Ωραία, λοιπόν. Μέρη, τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου, γιατί γαμάει αυτή η φράση, δεν ξέρω γιατί. Πώς το σκεφτήκανε εκεί πέρα από το όταν το γράψανε, αλλά γάμισε. Το This is Sparta είναι αρκετά mainstream, οπότε νομίζω ήρθε η ώρα του να πεθάνει. Όχι ρε φίλε. Hasta la vista, baby, fuck. Δεν θυμάμαι ποιος το είχε πει, αλλά το είχε πει πολύ ωραία. Ωραία, να σου πω Terminator. κάτι. Καταρχάς κάνεις φάουλ που δεν ξέρεις ποιος έχει πει αυτήν την ατάκα. Εντάξει, Έχεις έτσι σε podcast για ταινίες. Τώρα που το είπε, το θυμήθηκα, εντάξει. Πες να μην έχεις δει την ταινία. Την έχω δει την ταινία. Ωραία. Πώς λένε τον ηθοποιό που παίζει τον Τζον Κόνορ? Ποιος το ξέρει αυτό? Ποιος το ξέρει αυτό, ρε μάλακα, Εγώ. του αρέσει. Έντουαρτ Φέρλομ. Είσαι μάλακα. Γνωστό πρεζάκι στο Hollywood. Έλα, βάλτε τις μέσα τώρα, τις βγάλαμε, τις μετρήσουμε. Στο 2. Πώς λεγόταν το 2? Terminator 2. Είναι ερώτηση παγίδα, Και βλάκα. τραγούδι του Devils. Δεν το ξέρω. Ωραία. Terminator 2. Λοιπόν, εντάξει, θα διαφωνήσω κάθετα. Κάθετα όμως. Στα αρχίδια. Κανόνες να σκοτώσει οικονομίδη, μάλλον. Όχι, φίλε, οικονομίδες παντρευόμαστε γιατί το λέμε καθημερινά. Α, Ειδικά όταν οδηγάμε. Σε άλλους οδηγούς. Γαμώ την Αθήνα. Kill, το Hasta la Vista Baby. Kill, γιατί εντάξει, εμάς δεν μας ακουμπάει και ιδιαίτερα. Ενώ το This is Sparta, ρε φίλε. Το έχουν κάνει παροδία στο 50-50. Πριν γίνει cancel. Κάτι έχει αφήσει εποχή, ρε φίλε. Δηλαδή δεν. που λέει μετά ο Φιλιππίδης, εσύ δεν μου κάνεις νόημα. Ξεφτά, Λεωνάιντας. Ωραία. Χαίρομαι, έτσι. Μπήκαμε δυναμικά. Πάμε στο δεύτερο, το οποίο είναι Fuck, Marry, Kill, Mario, Crash Bandicoot και Sonic. Σπύρο, πες. Από ποια άποψη? Σαν franchise μιλάμε. Σαν franchise ή σαν ταινίες? Σαν ήρωας που αγάπησες ρε φίλε από τα παιδικά σου χρόνια. Σαν franchise. Έχει ταινία Crash Bandicoot. Όχι. Έχεις δίκιο. Δεν μπορώ να σκοτώσω τον Crash Bandicoot γιατί μεγάλωσα με Crash Bandicoot, ρε φίλε. Μην το σκοτώσεις. Με μεγάλωσε στα γόνατά του. Ο Μάριο παρά είναι iconic για να σκοτωθεί. Sonic, πέρα από τις δύο ταινίες που έχουν βγει, αδιαφορώ. Οπότε kill Sonic. Fuck το Μάριο. Πάντα ήθελα να νιώσω έναν Ιταλό μέσα μου. Ο Ροδόλφε σε κοιτάει περίεργα. Oh my god. Merry Crash Bandicoot. Σπύρο Junior. Καταλαβαίνω αυτά που λέει ο Σπύρος. Αλλά. Περί Ιταλών. Περίταλον. Ναι. Εγώ θα τον παντρευόμουν, τον Ιταλό. Γιατί ο Super Mario ήταν μεγάλο κομμάτι της παιδικής μου ηλικίας. Ήταν το μόνο παιχνίδι που έχει παίξει ο πατέρας μου πάνω στο βουνό που ήταν. Για κάποιο λόγο. Είχαν μια κονσόλα και έπαιξε Super Mario για κάποιο λόγο στην παιδική του ηλικία. Τώρα πολλές απορίες γίνονται. Ναι, νόμιζα ότι έκανα ένα παράσταση στο Super Mario πάνω στο βουνό. Ναι, έκανε. Μόνος του. Πέταγε φωτιές μόνος του, ρε. Μέσα στη σωλήνα. Παντρευόμαστε τον Super Mario. Σκοτώνουμε το Sonic γιατί στα αρχίδια μας το Sonic. Και Crash Bandicoot. το Crash Bandicoot, επειδή παίζαμε πολύ PlayStation 2, αυτό το παιχνίδι με τις μάσκες που ήταν, Τι PlayStation 2 ρε μα. το PlayStation Titans 1, ρε, που, μα. που κάποιοι εδώ πέρα λένε ότι δεν είναι καλό παιχνίδι. Κάποιος θα τον κόψει. Μαλακία ήταν. Τα Εκπομπή. Ναι, Το Crash of the Titans λέει. το Crash of the Titans. Ωραίο παιχνίδι ήταν. Καλό έτσι ήταν, πάμε παρακάτω. Έλα. Ε, Επίθεση δημοσίου. αναγκαστικά θα κάνουμε fuck τον Crash Bandicoot.
Με Την το Οβάτη. ζόρι, φίλε, δεν γίνεται δουλειά. Γάμιε το Sonic, εγώ φταίω. Με Sonic δεν γάμισε ποτέ κανείς. Λοιπόν, τρίτο. Fuck Mary Kill. Hans Zimmer, John Williams, Ennio Morricone. Καταρχάς ξέρουμε τι είναι αυτή. Εγώ τους ξέρω αυτούς. Hans δεν Zimmer, ξέρω. ξέρω. Θέλω μερικές πρόσφατες ταινίες από Ennio Morricone. Να το κάνω εγώ. Πρόσφατη ταινία Έχει από πεθάνει. Ennio Morricone. Φίλε, δεν παίζει. Ένα θα σου πω. Ο καλός, ο κακός και ο άσχημος, ρε φίλε. Καλά, και τα τρία. Οκ, αλλάζει το πράγμα Το τώρα. The Thing, Ennio Morricone. Πάμε, Σπύρο, Θα πες. απαντήσω εγώ μέχρι να σκεφτεί. Ναι. Kill το Hans Zimmer. Φίλε, εντάξει. Θα μιλήσω και εγώ μετά σε αυτό. Λοιπόν, θα σου πω γιατί. Ο Hans Zimmer, υπάρχουν ταινίες που απλά μπαίνει μέσα, αφήνει ένα χαρτάκι και λέει απλά κάνε αυτό από την προηγούμενη μου ταινία και βαριέται και φεύγει. Όταν κάνει προσπάθεια, γαμάει. Μετά, John Williams, δε φίλε, είναι στο top 2 πιο iconic, βασικά στο top 3 πιο iconic συνθετών μουσικής σε ταινίες ever. Και το άλλο μέλος του top 3 είναι ο Ennio Morricone και ο ένας που δεν έβαλε, ο Howard Shore, που έκανε το Όντως, soundtrack του Άρχοντα. δεν τον έβαλα το Howard Shore, το σκέφτηκα. Γιατί ρε φίλε, εντάξει, πέρα από τον Άρχοντα, το οποίο είναι top, Δεν θέλει να κάνει κάτι. top of the top, Ναι. δεν έχει κάνει άλλη ταινία. Έκανε το ρε, καλύτερο soundtrack των εποχών, ξέρω εγώ. Εντάξει, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Ναι, είναι μέρη των Ennio Morricone, fact των John Williams. Γιατί δεν έχουμε σε ιδιαίτερη εκτίμηση στο Star Wars, αλλά ναι, εντάξει. Ωραία. Σπύρος Junior. Δεν έχετε. Ναι, δεν έχουμε, είπα. Λοιπόν, ας πει και ο ηχολήπτης. Θέλω να μιλήσω κι εγώ σε αυτό πάρα πολύ. Περίμενε. Για πρώτη φορά στα χρονικά γυρνάμε το μικρόφωνο προς τον ηχολήπτη. Είπες Hans Zimmer, John Williams και Ennio Morricone. Σωστά. Εγώ θα έλεγα για αρχή, θα συμφωνήσω με τον φίλο Σπύρο Senior, kill τον Hans Zimmer. Γιατί όμως kill τον Hans Zimmer? Γιατί, παιδιά, μουσικά ο Hans Zimmer έχει να προσφέρει κάτι καλό. Εντάξει, το Interstellar ωραίο ήταν. Για μένα και από το King of Pride Rock, ακόμα που είναι στο Lion King. Ο άνθρωπος έχει πάρα πολύ καλούς ήχους, αλλά συνθετικά εντάξει. Okay. Μμμ. Μετά, θα κάνω fact τον Ennio Morricone, γιατί η μουσική του είναι αδιανόητη, είναι διαχρονική, είναι τα πάντα όλα. Και μετά θα κάνω μέρη τον John Williams, γιατί είναι ο καλύτερος συνθέτης μουσικής ταινιών ever και δεν είναι μόνο τα Star Wars που λες. Έχει γράψει, παιδιά, για τους πάντες, Indiana Jones. Και για τα Harry Potter Potter ακόμα έχει, έχει ναι. γράψει, έχει κάνει τα πάντα. Και είναι μαγική η μουσική του. Οπότε αυτό θέλω να πω έτσι απλά για να μην πείτε μετά τίποτα τέτοιο και πέσει στην υπόλοιψη του John Williams. Αλλά τέλος πάντων. Έχασα και τα λόγια μου, καλά πήγε αυτό. Καλά πήγε. Όχι, αγαπάμε John Williams. Δεν φαίνεται. Όχι, το Star Wars δεν αγαπάμε. Τον John Williams το λατρεύουμε. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, επειδή άλλαξαν λίγο τα δεδομένα αρκετά, παντρευόμαστε Hans Zimmer. Πώς φαίνεται. Κάποιος πρέπει να τον παντρευτεί. Noob. Εγώ θα τον παντρευτώ το Hans Zimmer, να πάτε να γαμηθείτε. Επειδή ζει, Επειδή ζει. Και ο John Είναι Williams. γέρος. Fuck το John Williams, επειδή μου είπαν τα παιδιά ποιες ταινίες έχει κάνει και συμφωνώ μαζί τους. Και δυστυχώς θα πεθάνει ο Morricone. Εντάξει, καλές ταινίες που έχει κάνει, αλλά οκ. Ντροπή. Απλά είσαι Να πολύ απευθύνω νέος. λίγο το λόγο στον συμπαρουσιαστή μου. Κάναμε λάθος που το φωνάξαμε. Να το πούμε αυτό. τέλος πάντων. Το μετανιώνω ήδη. Λοιπόν, Δεν περίμενα βασικά κάτι διαφορετικό από ναι, το Σπύρο Junior. Καλά, βασικά είπαμε ότι δεν έχει ποιότητα το σημερινό επεισόδιο. Να ενημερωθείτε κατά πόσο δεν θα, Δεν θα ξανάρθει. δεν θα ξανακάνουν podcast. Όχι, δεν θα ξανάρθεις. Όχι, δεν θα ξαναεμφανιστούν ποτέ στο. Θα κάνουμε rebrand μόνο και μόνο επειδή ήρθες. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Τέταρτο. Fuck Mary Kill. Τους παρακάτω κινηματογραφικούς μεσίες. Neo από το Matrix. Anakin Skywalker από τα Star Wars. Και Paul Atreides Lisan Al-Gaib από τα Dune. Θες να πω εγώ ή ο Σπύρος που θα κολλήσει πάλι? Πω εγώ. Ας το διάλογο. Ναι. Ναι, για πες. Λοιπόν, θα πούμε fuck τον Paul Atreides. Δεν το λέω το υπόλοιπο όνομα, επειδή θα μπερδευτούμε. Lisan Al-Gaib. Και Άλμο Αντίμπ. Δεν το βάλουμε εδώ. Ναι. Τον παλιό όμως. Το Mel παλιό. Gibson. Όχι, δεν ήταν ο Μελ Gibson, ήταν είναι ο Mel ο. Έλα, αυτός που παίζει και στο Twin Peaks, τον Bachelor. Αυτός είναι, ναι. Whatever. Το πάμε παλιό εδώ. όμως, γιατί ο καινούριος είναι φλόρος. Κάιλ Μακλόκλιν. Αυτόν. Θυμήθηκα. Γιατί ο καινούριος είναι φλόρος. Μετά. Εντάξει. Fuck τον Νίο. Γιατί είναι Οκ. και Keanu Reeves.
και αναγκαστικά πεθάνει ο φίλος μου, ο Anakin Skywalker, επειδή δεν του αρέσουν παραλίες και όσο γνωστό είμαστε στην Ελλάδα. Όχι, δεν του αρέσουν οι παραλίες. Δεν του αρέσουν οι παραλίες που έχουν Που έχουν άμμο. άμμο. Δηλαδή με βοτσαλάκια είναι κομπλέ από ό,τι μας έχει πει το παιδί. Θα περνάει πολύ ωραία, ναι. Ναι, για πες Σπύρο. Εντάξει, kill τον Anakin, όχι τίποτα άλλο. Πεθαίνει στο τέλος. Είναι- Και λέει είναι τετραπληγικός. Όχι, ρε φίλε. Μαλάκες πεθαίνει, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Spoiler. Fuck τον Paul Atreides, γιατί ακόμα δεν έχει κλείσει τριλογία για να σου πω. Και με αυτό το κριτήριο πρέπει να γίνει fuck τον Neo και Mary τον Paul Atreides, γιατί το έλυσε το Matrix. Αλλά θα ήθελα να ήμουν παντρεμένος με τον Keanu Reeves. Οπότε fuck Paul Atreides και Mary Neo. Αν και εγώ είπα κινηματογραφική μεσίες, δεν είπα για ηθοποιούς, τέλος πάντων. Ποιος άλλος έχει παίξει τον Neo? Ωραία. Και τελευταία, Fuck, Marry, Kill, Chernobyl, Shogun, Game of Thrones. Όχι. Σπύρο Junior πρώτα, γιατί ξέρω Λοιπόν, Μέρι, το Shogun. ό,τι καλύτερο. Γιατί γάμα, κοίτα, το Chernobyl μπορεί να είναι καλύτερο σαν ποιότητα, αλλά το Shogun ήταν, όταν το είδα, περίμενα πώς και πώς. Είχα σημειώσει τις ημέρες για να δω πότε θα βγουν τα επόμενα επεισόδια, για να δω τι στο μπούτσο θα γίνει. Ήταν υπέροχο. Όποιος δεν το έχει δει, να πάει να το δει τώρα. Ισχύει. Fuck το Chernobyl, γιατί είναι από την αρχή μέχρι το τέλος ένα αριστούργημα, και θα σκοτώσω το Game of Thrones επειδή πολύ απλά δεν ήμουνα στη φάση. Το 2010 ήμουνα 10 χρονών, δεν έβλεπα αυτές τις μαλάκιες. Ωραία. Σπύρο, Don't πες μας carbon γιατί σκοτώνεις το Game of Thrones. Sorry, για τον ίδιο λόγο που το σκοτώνει τόσο ο κόσμος, δε φίλε. Πόσες σεζόν έχει το Shogun? Μία. Θα βγει Και θα άλλη. βγει άλλη. Και 2 το Τσερνόμπιλ. Μία. Μία. Είναι μίνι σειρά το. Η αλήθεια είναι ότι Μία σεζόν και το άλλο έχει 8. έχεις δίκιο σε αυτό. Έχεις δίκιο σε αυτό. Θα πρέπει να το σκεφτεί. Κάποιος Λοιπόν, θα έλεγε αυτός που την έγραψε την ερώτηση. Πρέπει να μπει αστερίσκο στο Shogun, γιατί πιστεύω ότι το Shogun, ειδικά στο πώς είναι τώρα οι σειρές, είναι οπτασία. Εντάξει, kill το Game of Thrones, γιατί οι τελευταίες 2 σεζόν ήταν ένα έκτρωμα ομοιότου δεν έχουμε ξαναδεί σε οτιδήποτε. Ring of Power. Fact το Shogun. Όχι, είναι πολύ χειρότερο το Rings of Power. Okay. Το Rings of Power ξέρεις θα είναι μαλακία. Λοιπόν, fact το Shogun, γιατί μπορεί να το λούσει πάρα πολύ εύκολα στη δεύτερη σεζόν. Γιατί κάνουν δεύτερη σεζόν χωρίς να έχουν βιβλίο να κάνουν adapt. Ισχύει, το φοβόμαστε. Θα είναι filler. Μέρη το Chernobyl, γιατί είναι από τις καλύτερες mini σειρές, βασικά τις καλύτερες σειρές όλων των εποχών είναι, που παρόλο τις μικρές του ιστορικές ανακρίβειες, δε φίλε, είναι αριστουργηματάκι. Όχι αριστουργηματάκι, είναι αριστουργηματάρα. Και φίλε, το τρομερό με αυτή τη σειρά είναι ότι ξεκινάει η σειρά, σου ρίχνει το spoiler για το main χαρακτήρα της σειράς και παρόλα αυτά καταφέρει να είναι top. Ναι, ισχύει. Καλά, και όχι μόνο γι' αυτό, για διάφορα άλλα. Εντάξει. Ωραία, τελείωσα εγώ. Ξεκινάμε τα δικά μου. Το ένα είναι. Εντάξει, δεν είναι απλό, είναι διλημματικό. Fuck, Marry, Kill. Viggo Mortensen, Ian McKellen, Christopher Lee. Εδώ να σας δω. Σκοτώστε ένα από τα παιδιά σας. Άκουσε με λίγο. Εγώ σκέφτηκα να μην βάλω The Lord of the Rings, γιατί είναι πολύ. Δηλαδή, μας βάζει ένα μαχαίρι στο λαιμό αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό υπάρχω, για να δίνω γροθιά στο κατεστημένο. Να πω. Πες Παρακαλώ. εσύ. Βασικά, όχι, πες εσύ, γιατί εγώ θέλω να το σκεφτώ πολύ καλά. Εσύ είναι ο Σπύρος Junior. Ναι. Λοιπόν, θα σκοτώσουμε Βίγκο. Συγγνώμη, Βίγκο. Συγγνώμη. Αλλά δεν μπορώ να σκοτώσω τον James Bond, ρε παιδιά. Παντρευόμαστε Christopher Lee. Ωραία, κάνε μια παύση τώρα. Ο Christopher Lee δεν έπαιξε ποτέ τον James Bond. Ήταν η έμπνευση για τον James Bond και έπαιξε τον κακό σε ένα James Bond. Ναι, αλλά ήταν η έμπνευση για τον James Bond, ρε φίλε. Πάμε Όπως και να παρακάτω. το κάνεις. Είναι ο James Bond. Καλά, ισχύει, δεν θα διαφωνήσω με αυτό. Και, λοιπόν, παντρευόμαστε Christopher Lee. Ο Ian McKellen αναγκαστικά fuck, γιατί δεν μπορούμε να μην παντρευτούμε τον James Bond. Αλλά θα μπορούσε να ήταν και Mary τον Ian McKellen, μόνο και μόνο επειδή, ξέρεις τι, άμα ήταν dinner date, ήταν το καλύτερο dinner date της ζωής σου. Πω, μαλάκα, ισχύει. Τι είπες τώρα, ρε. Είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που έχεις πει. Φαντάσου ρε φίλε, να είσαι με αυτόν τον άνθρωπο, σε ένα κυριλέ εστιατόριο και απλά να σου λέει τις ιστορίες του. Δεν χρειάζεται καν να με κεράσει, απλά θέλω να.
Λοιπόν, Σπύρο, αυτή η ερώτηση είναι ως προς τους χαρακτήρες που υποδηθήκανε στο The Lord of the Rings. Ναι. Okay. Τότε με βάση αυτό θα σκοτώσω τον Christopher Lee. Sorry. Ιερόσυλος. Τι Καλά, να κάνουμε ρε φίλε, εντάξει. Καλά, Γιατί τους όποιο. άλλους δύο τους έχω μέσα στην καρδιά μου. Μέρι τον Γκάνταλφ, οπωσδήποτε, δεν το συζητάμε. Μόνο και μόνο για τα quotes που θα σου δίνει σε όλη τη ζωή. Θα είναι ο daddy figure, ρε παιδί μου, σε αυτή τη σχέση. Άρα έχεις daddy issues. Όχι. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Όχι, αλλά έχει πολλοί κόσμος εκεί έξω. Ναι. Και αναγκαστικά fuck μετά τον Βίγκο. Aragorn. Ο οποίος έχει και μεγάλο σπαθί, έτσι, και όλοι ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι να έχεις μεγάλο σπαθί. For Frodo. Ωραία. Πάμε στο τρίτο δικό μου. Πάμε να δούμε πόσα από τα παιδιά του μπορεί να σκοτώσει ακόμα ο Ροδόλφος. Metal Gear Solid 2, Assassin's Creed 2, Red Dead Redemption 2. Έλα, το kill πανεύκολο. Όλα τα δύο, Κάτσε, περίμενε. Ποιο είναι το εύκολο kill χολύπτη? Ντροπή. Ντροπή. Σε σχέση με τα άλλα Ντροπή. δύο, Ντροπή. σκέψου και τα άλλα δύο Ντροπή. πάλι. Καλά, για μένα θα ήταν άλλο το kill, αλλά αυτό είναι για άλλο επεισόδιο. Ναι. Αχ, λοιπόν, να μιλήσω. Τώρα θα μιλήσω με βάση το συναίσθημα. Γιατί έτσι αναγκαστικά πρέπει να σκοτώσω το Red Dead Redemption 2. Δυστυχώς. Είναι παιχνιδάρα, ρε φίλε. Είναι παιχνιδάρα, δεν το συζητάμε. Αλλά τα άλλα ακουμπάνε λίγο στην παιδική μου ηλικία. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, νοσταλγία κτλ. Σε ακουμπήσανε τα ίσως ένα παιδί. Ναι. Οπότε, τι να κάνω, ρε. Λοιπόν, θα κάνω μέρη το Assassin's Creed 2 και fuck το Metal Gear 2. Ωραία. Για πες. Λοιπόν, εμένα είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα. Θα πεθάνει το Metal Gear Solid, συγγνώμη παιδιά, δεν θα ζήσετε ποτέ αυτή την εμπειρία, δεν σας ακουμπήσει ποτέ στα παιδικά σας χρόνια. Assassin's Creed 2 το αγαπάμε. Είναι ένα υπέροχο παιχνίδι, οπότε το αναγκαστικά θα το παντρευτούμε. Και fuck το Red Dead Redemption 2, αν και παιχνιδάρα, οκ, εντάξει. Τι να πω, Να μην πεις fuck. Συγγνώμη, Metal Gear έχεις παίξει? όχι. Α, γι' αυτό. Εντάξει, και εγώ που έχω παίξει, kill το Metal Gear 2 θα έκανα, το Metal Gear Solid 2, αλλά αυτό είναι για άλλο επεισόδιο. Τι λες, ρε. Ναι. Κράτα ό,τι έχει μέσα σου αυτή τη στιγμή, σημείωσε το κάπου και πες το μου άλλη Όχι, ώρα. φίλε, σε καμία περίπτωση. Εντάξει. Λοιπόν, πόσες έχω, άλλες δύο? Πάμε σε κάτι που είναι για μένα. Schwarzenegger, Stallone και Bruce Willis. Fuck, Mary Kill. Δώσ' το. Λοιπόν, πεθαίνει ο Σταλόνε εχθές. Δηλαδή, ο κόσμος θα ήταν καλύτερος άμα δεν υπήρχε το Rocky 2, 3, 4, 5, 7, 8 πόσα έχει βγάλει. Όλα τα Rocky είναι καλή ταινίες πέρα από το 5. Εντάξει, debatable. Παντρευόμαστε Bruce Willis γιατί αγαπάμε καράφλα. Ωραία. Και αναγκαστικά fuck τον. Μην του πει κανένα. τον Schwarzenegger. Πες Ρόντολφ. Λοιπόν, kill τον Schwarzenegger. Επιτέλους το είπε κάποιος. Γιατί, ρε φίλε, θεωρώ ότι από αυτούς είναι ο χειρότερος ηθοποιός, υποκριτικά. Μέρη τον Bruce Willis, γιατί νομίζω από αυτούς τους ηθοποιούς είναι ο καλύτερος υποκριτικά και έχει βγάλει καλύτερες ταινίες. Διαφωνούμε λίγο εκεί, δεν πειράζει. Και τον αγαπητό Σταλόνε τον κάνουμε fuck. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο που είναι 100% κινηματογραφικό. Γιατί πολλοί το λούσαμε με αυτή τη συζήτηση μέχρι τώρα, έχω να πω. Fuck, Mary Kill. Steven Spielberg, Martin Scorsese, αδερφή Coen. Ωρε φίλε. Κάτσε, είπες Coen, Spielberg Και Scorsese. και Scorsese. Λοιπόν, το έχω, το δίνω. Λοιπόν, kill το Scorsese. Sorry, αγαπητέ Μάρτιν. Ο λόγος που τον κάνω kill είναι επειδή έχει λούσει λίγο σε κάποιες ταινίουλες, ενώ ο Spielberg είναι πιο σταθερός. Οπότε θα τον κάνω μέρη για να έχουμε μια ωραία υγιή και σταθερή σχέση, μια ποιότητα και πάνω. Και fuck τους Coen, γιατί ρε φίλε όλες τους οι ταινίες έχουν έτσι κάτι πρόστιχο.
Όχι, φίλε. Factus Coen because everybody fucks with the Coen brothers. Είναι top. Εγώ θα έλεγα ότι είναι και δύο κιόλας. Έχουν Σωστό. σπάσει τώρα. Okay. Βασικά είναι ακριβώς το ίδιο. Fuck το Spielberg. Βασικά μέρη το Spielberg, με συγχωρείτε. Fuck τα αδέρφια Coen. Και θα αναγκαστικά θα πεθάνει ο τελευταίος. Λοιπόν, αυτό ήταν το main θέμα για το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζουμε να απολαύσετε αυτή τη συζήτηση τεράστιου επίπεδου που μόλις ακούσατε. Ποιοτική. Πάντα ποιότητα είναι το μεσαίο όνομα. Και πάμε να πούμε από τα προσεχώς στις αίθουσες τι Ναι. θέλουμε να δούμε. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι βγαίνει animation ή anime ταινία για τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, The War for the Rohirrim ή The War of the War Rohirrim. of the Rohirrim. Of the Rohirrim. Θα πάμε να τη δούμε οπωσδήποτε. Θες να πάμε να τη δούμε και μαζί? Πάμε Τετάρτη. Είμαι λίγο προσεκτικός γιατί δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να κάνει adapt μια ταινία. Μια παράγραφο στο Silmarillion. Αυτό ήθελα να δω. Τι πραγματεύεται. Ρε παιδί μου, είναι και καλά το πώς πήρε το όνομά του το Helm's Deep. Ωραία. Που είναι μια ενδιαφέρουσα παράγραφος στο Silmarillion, δεν ξέρω πώς κατά την είχε βάλει. Στο Unfinished Tales δεν ξέρω. Αλλά εγώ θα πω ότι είμαι πολύ επιφυλακτικός με αυτή την ταινία, χωρίς να είμαι αρνητικά προκατηλημένος, για δύο λόγους. Πρώτον, δεν με συγκίνησε το animation που είδα στο τρέιλερ. Αυτό βασικά εκεί ήθελα να Ναι, καταλήξω. μου θύμιζε λίγο φτηνό άνιμε. Ξέρουμε ποιο στούντιο το κάνει, έχουμε καμία ιδέα. Δεν θυμάμαι να πω την αλήθεια. Καταρχάς νομίζω ότι είναι και παραγωγή τουλάχιστον τριετίας με τετραετίας, οπότε φτηνό animation δεν δικαιολογείται, θα πω εγώ. Τέλος πάντων, θα το δούμε στο τελικό edit που θα βγει στους κινηματογράφους. Και το δεύτερο είναι ότι επειδή έχω διαβάσει 2-3 πράγματα, χωρίς spoilers, από τις πρώτες αντιδράσεις για τα screeners που βγήκαν στο εξωτερικό, δεν ακούω καλά πράγματα για την ταινία. Για τις επιλογές κυρίως στην πλοκή και το ότι είναι και πολύ βαρετή, είναι 2 ώρες και 20 λεπτά. Τέλος πάντων. Πάμε να το δούμε και κρίνουμε τέτοιο. Ναι. Όπως έγινε και με το Rings of Power. Και εγώ το άλλο που θέλω να δω είναι πώς μπορεί να βγει anime ταινία στον κόσμο του Άρχοντα βασικά, που είναι directed από Ιάπωνα, ο οποίος νομίζω κάνει τέτοιου είδους ταινίες. Ναι, νομίζω animation director είναι. Let's see, θα δούμε. Ωραία. Και το άλλο που βγαίνει στους κινηματογράφους και νομίζω ότι είναι άξιο να το αναφέρουμε, κυρίως για εμάς τους Έλληνες δηλαδή, είναι ταινία για τη Μαρία Κάλλας, το Μαρία. Πρωτότυπος τίτλος. Ναι. Γενικά είναι μια ταινία που θεωρώ ότι μπορεί να πουλήσει εισιτήρια στο ελληνικό κοινό. Τώρα από ό,τι άκουσα έχει κάποιες ανακρίβειες όσον αφορά την κανονική ιστορία. Εντάξει, ανακρίβειες είναι. Αλλά εντάξει, μιλάμε τώρα για ίσως τη μεγαλύτερη σοπράνο που έχει έρθει σε αυτή τη γη, ξέρω εγώ. Μπορούμε να κάνω ένα mini hot take εδώ πέρα, εμείς και το λέμε. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα miscast η Αντζελίνα Τζολί για Μαρία Κάλλας. Γιατί ρε φίλε? Είναι ηθοποιός που δεν μου βγάζει μεγαλειώδες κύρος για μια τέτοια φιγούρα. Γιατί η Μαρία Κάλλας είχε μεγαλειώδες κύριο. Εντάξει, είχε αφήσει μια ιστορία. Πώς είναι ο Χοακίν Φίνιξ στον Ναπολέον, Ναι, αλλά όχι που δεν πιστεύεις ποτέ ότι είναι ο Ναπολέον. Η Μαρία Κάλλας δεν άφησε για το κάλος της. Καλά κοπήκαν. Δεν έχει κύρος ρε παιδί μου για την εμφάνισή της. Ήτανε πολύ grand. Ήτανε φλέτο. Είναι ολόκληρη σοπράνο τώρα, Ναι, αλλά όχι για την ομορφιά της, αυτό θέλω να πω. Πού κολλάει η Αυτό ομορφιά? μας το πούνε μεγαλύτεροι. Εμείς δεν το ξέρουμε. Δεν Εντάξει, αναφέρομαι στην ήταν ομορφιά. αποδεκτό αυτό. Στο Essence. μπράβο, ρε, στο vibe που σε περνάει. Πώς είναι. Ρε παιδί μου, Ποιον είδε δηλαδή? δεν μπορείς να βάλεις παράδειγμα πώς το λένε, τον Adrian Brody να είναι action star, όσα μούσκουλα και να βάλει. Δεν μπορείς Ναι. να τον βάλεις, δεν σου γεμίζει το μάτι. Πώς να σου το πω. Τι Ναι. θα έβαζες, ας πούμε. Ρεμπέκα Φέργισον. Ωραία. Τέλος πάντων. Να κάνω άλλη μια ερώτηση εγώ για τον Μαρία Κάλλας. Για την Αντζελίνα Τζολί. Παιδιά τώρα, η Αντζελίνα Τζολί, χωρίς δεν είναι καθόλου biased το που θα πω. Ειλικρινής ερώτηση. Θεωρείται καλή ηθοποιός? Από εμάς ή γενικά? Δεν ξέρω ρε παιδιά. Τι να πω. Εγώ μόνο στη Λάρα Κρόφτ θυμάμαι. Εγώ θα πω ναι ρε φίλε. Είναι καλή ηθοποιός. Εγώ έχω δει μια ταινία της στο Challenging, κάπως έτσι. Και στο Το Wanted, Changeling. Changeling, ναι. Ναι. Καλά παίζει κύριε φίλε. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Όταν λέμε καλή ηθοποιός, τι εννοούμε?
ιστορικά καλή ηθοποιός ή απλά καλή ηθοποιός, δηλαδή 6 στα 7, 6 στα 10, ότι είναι καλή, ας πούμε. Πολλοί ηθοποιοί είναι καλοί, άλλοι έχουν μείνει στην ιστορία για τις ερμηνείες τους, ας πούμε. Δεν θεωρώ ότι είναι Εσύ top. θα την έβαζες αυτό? Θα την έβαζα σε επίπεδο, ας πούμε, Jamie Foxx. Okay. Δηλαδή έχει κάνει μερικές ερμηνείες που ξεχωρίζουν, αλλά δεν είναι, ρε παιδί μου, και ο ηθοποιός που θα πει «Α, πάμε να δούμε τον Jamie Foxx, θα δώσει ερμηνεάρα, ρε μαλάκα». Επίσης έχουν το κοινό τώρα πει ότι και οι δύο έχουν παίξει σε biopic μουσικού καλλιτέχνη. Ο Jamie Foxx έχει κάνει το Ray Charles. Ναι, οκ. Δεν το Γαμάει έλεγα αυτό, ο αλλά Jamie οκ. Foxx. Εγώ Ναι. τον πάω πολύ. Και Μ' εγώ αρέσει τον πάω, το αλλά στυλ. δεν είναι, ρε παιδί μου, τώρα. Δεν είναι Jack Nicholson, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Όχι, εντάξει, ναι. Καταλαβαίνω, όχι, καλά Ναι. το έθεσες. Καλά παίζει στο Django, αλλά δεν θα Ναι. του δώσουμε και κανένα Όσκαρ. Από αυτή την άποψη το λέω. Ναι, ναι, ναι. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Στο Collateral. Στο Collateral, φίλε, το κλέβει ο Tom Cruise την παράσταση, εντάξει. Εντάξει, ισχύει. Είναι. Τι να σου πω. Τον Πατσίνο να έβαζε τα ντουζένια του εκεί πέρα, δεν θα. Είναι ο Tom Cruise εκεί πέρα την κλέβει την ταινία και φεύγει. Ταινιάρα το Collateral. Ωραία, αυτή τώρα δεν ξέρω, ρε φίλε. Εγώ θα πήγαινα να τη δω. Εσένα από ό,τι καταλαβαίνω δεν σε ψήνει ιδιαίτερα. Δεν είναι ταινία για να πληρώσει ειστήριο, ρε φίλε. Το κατάλαβα. Για να πληρώσω εγώ ειστήριο, εντάξει, μιλάμε. Αυτά, έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι. Προσφάτως έμαθα ότι βγαίνει ανήμερα Χριστούγεννα τον Νοσφεράτου, επειδή αναφέρθηκε τον Northman στην αρχή, ίδιος σκηνοθέτης. Είναι adaptation Του παλιού. του βιβλίου του Bram Stoker, νομίζω. Α, όχι, της ταινίας που είχε βγει Η πριν ταινία από... ήταν adaptation του βιβλίου, οπότε αυτός κάνει δικιά του ταινία που είναι adaptation του βιβλίου. Τα early screenings που γίνανε σε κάτι φεστιβάλ λένε ότι είναι ταινιάρα. Εντάξει, έτσι λέγανε και για τον Northman, θα πω εγώ και δεν συγκινήθηκα. Αλλά εντάξει. Εγώ με Αξίζει ψήνει να- πολύ να το δω αυτό, γιατί Ναι. το Νοσφεράτου σαν ταινία είναι μια πολύ ιστορική και σημαντική ταινία για τον κινηματογράφο. Φοβάμαι και εκεί λίγο το πώς θα μπορέσει, ρε παιδί μου, αυτό το κόνσεπτ να προσαρμοστεί στο σήμερα. Επίσης νομίζω πρωταγωνιστής είναι αυτός που κάνει και το Clone στο It. Όχι Δεν το ξέρω Clone, αν κάνει τον πρωταγωνιστή, αλλά σίγουρα παίζει. Ο Skarsgård. Ναι. Το Bill Skarsgård, ναι. Δεν ξέρω αν είναι πρωταγωνιστής, αλλά σίγουρα είναι στην ταινία, νομίζω. Δεν θυμάμαι το cast. Και ο Willem Dafoe δεν είναι? Παίζει ο Willem Dafoe. Πάντα καστάρει ωραία τις ταινίες του αυτός. Ναι, όντως. Εντάξει, αυτό θέλω να δω. Εντάξει, πέρα από αυτά που είπαμε και την προηγούμενη φορά, Sonic 3, The Brutalist. Βέβαια, αυτά που βγαίνουν ανήμερα Χριστουγέννων δεν ξέρω πότε θα έρθουν στην Ελλάδα. Μπορεί να τα φέρουν του χρόνου. Όποτε τα φέρουν, θα πάμε σινεμά. Ωραία, να το κλείσουμε να πάμε και για D&D που μας περιμένουν οι υπόλοιποι. Ευχαριστούμε πολύ τον Σπύρο, τον Junior. Παιδιά, εγώ σας ευχαριστώ που με είχατε εδώ πέρα στην παρέα σας. Θα πάμε να σκεράσω σουβλάκια τώρα. Πώς σου φάνηκε? Ήταν μια πρωτότυπη εμπειρία, δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη μάνα μου, τον πατέρα μου. Καλά, δεν κάνουμε acceptance speech, αλλά γεια. Λοιπόν, Ευχαριστούμε. να ευχαριστήσουμε τον Τάκη για άλλη μια φορά. Και την Έλενα που βοήθησε στο παιχνίδι. Όχι, την Έλενα, η Έλενα είναι ο εχθρός μου, όχι. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο, θα είναι ένα Christmas επεισόδιο. Δεν θα είναι θεματικά χριστουγεννιάτικο. Θα είναι κάτι special λόγω γιορτών. Ναι, Δεν θα πούμε τι είναι. δεν θα πούμε, το κρατάμε μυστικό. Ναι, αν δεν αλλάξει κάτι μέχρι τότε. Βασικά δεν χρειάζεται να μου πω πληροφορίες. Γάμισε το. Ναι, δεν χρειάζεται να μου πάρα πολλά. Γάμισε το. Ας κλείσουμε λοιπόν το καφενείο. Έχουμε πιει πολλούς καφέδες, θα πάθουμε τίποτα. Πάμε για μια βόλτα και τα λέμε στο επόμενο. Έγινε, bye. Bye.